Πηγή κατά της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου Ιωαννίνων για την τροποποίηση του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας και την ενσωμάτωση των καταργούμενων νομικών προσώπων κατέθεσε ο Σύλλογος Εργαζομένων ΟΤΑ του νομού Ιωαννίνων, προβάλλοντας τυπικούς αλλά και ουσιαστικούς λόγους. Η πρόεδρος του Συλλόγου, Τίνα Ζέκα, σημείωσε πως από την τροποποίηση του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας δημιουργούνται προβλήματα στη λειτουργία των δομών και ανέφερε ως χαρακτηριστικό παράδειγμα πως τον οργανισμό δεν προβλέπεται θέση παιδιάτρου, η οποία είναι υποχρεωτική από την νομοθεσία αλλά και απαραίτητη για την έγκριση των δικαιολογητικών των παιδιών κατά τις εγγραφές τους παιδικούς σταθμούς. Παράλληλα, εξέφρασε φόβους για κλείσιμο δομών όπως τα κέντρα δημιουργικής απασχόλησης παιδιών. Ο Σύλλογος Εργαζομένων ΟΤΑ προσέφυγε κατά της απόφασης για την τροποποίηση του Οργανισμού Εσωτερικής Υπηρεσίας και κατά του οργανογράμματος, ας πούμε, του Δήμου Ιωαννιτών, για κατά την άποψή μας σημαντικούς λόγους, οι οποίοι έχουν να κάνουν πρώτα και κύρια με την λειτουργία των δομών μας. Ένα σημαντικό ζήτημα για μας είναι ότι έτσι όπως δημιουργείται αυτή τη στιγμή η διεύθυνση που έχει τους παιδικούς σταθμούς και τα ΓΔΑΠ, ουσιαστικά θα πρέπει να κλείσει μία δομή για να λειτουργήσει η γραμματιακή υποστήριξη της διεύθυνσης, την ίδια στιγμή που υπάρχει προσωπικό, γιατί έτσι όπως το βάζει ο οργανισμός αυτή τη στιγμή, πρέπει να φύγουν άτομα από τα ΓΔΑΠ να κάνουν τη γραμματιακή στήριξη. Άτομα δεν περισσεύουν για να είμαστε ακριβείς, μας λείπουν κιόλας για να λειτουργήσουν οι δομές έτσι όπως θα τις θέλαμε. Οπότε σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να κλείσει ένα ΚΔΑΠ την ίδια στιγμή που υπάρχει προσωπικό αυτή τη στιγμή μέσω ΕΣΠΑ, το οποίο δεν μπορεί και κάνει αυτή τη στιγμή τη διοικητική υποστήριξη της διεύθυνσης. Θεωρούμε ότι αυτό δεν γίνεται τυχαία, είναι σε πλήρη επίγνωση, γιατί άλλωστε συζητήθηκε και αρκετές φορές μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Ωστόσο, είπαμε ότι υπάρχει κίνδυνος πλέον για να κλείσουν δομές και θα το αρχίσουμε να το βλέπουμε λίγο-λίγο, γι' αυτό και προσφύγαμε. Για μας επίσης σημαντικό είναι το γεγονός ότι η απόφαση η οποία εκδόθηκε και κατά τις οποίες προσφεύγουμε είναι διαφορετική, περιγράφει διαφορετικά πράγματα από αυτά τα οποία συζητήθηκαν. Υπάρχουν και τροποποιήσεις και προσθήκες οι οποίες έγιναν μετά τη λήξη της συνεδρίασης, το οποίο κατά την απόψη μας αφορά και την νομιμότητα της απόφασης ούτως ή άλλως. Και ένα ακόμα πολύ σημαντικό ζήτημα για μας είναι το γεγονός ότι δεν προβλέπεται πλέον θέση παιδιάτρου. Η σύμβαση του παιδιάτρου λήγει 31 Ιουλίου τώρα. Το Σεπτέμβριο θα μας χρειαστεί παιδίατρος για να δει τα δικαιολογητικά των παιδιών στις εγγραφές στους παιδικούς σταθμούς, δεν υπάρχει. Είναι και εκ του νόμου υποχρέωση να υπάρχει για τη λειτουργία των παιδικών σταθμών και αν μη τι άλλο, άσε την νομιμότητα, το παράνομο κτλ. Στα δύο άλλως, σίγουρα για μας πρόκειται για μια μεγάλη υποβάθμιση των δομών μας, των παιδικών σταθμών να δουλεύουν χωρίς παιδεία.